Και μετά δίνουμε τη λεκατεύση. Προσγείωση την είπατε. Ναι. Σταματημένο είναι ρε παιδιά. Ποιο ρε? Το αεροπλάνο. Έλα ρε, εντάξει, καλά ρε. Δεν το πάω πολύ ψηλά. Κοίτα το αεροπλάνο ρε μαλάκα. Ωραία ρε μαλάκα. Από εκεί δεν θέλεις? Δεν το κάνει και αυτό το κάνει κι άλλοι. Κάσε ρε κακοπροαίρετε, αμέσως όχιο. Παντός δεν στρίβει το ίδιο δεξιά και αριστερά. Πας να το, φυσικό είναι αυτό, αλλά πας να το στρίψεις και χάνει ύψος, καταλαβες. Ναι, ναι. Στη δύναμη είναι το αυτό. Γι' αυτό είναι το σημάδι και στην πειράζει. Την πετάει όμως, ωραία. Τι που βγάζει. Να το προσγειώσω. Κάτσε, πέτα το λίγο. Όχι, καταρχήν θα σπάσουν σίγουρα η τροχή γιατί είναι... Μανάρι μου. Εγώ που σε έβριζα. Το πιάνω, ξέρεις, Χαλαρά, χαλαρά το πιάνεις. Χαλαρά το πιάνεις. Εγώ να σου πω κάτι, τα σιτάρια το στομί. Σίγουρα θα σπάσουν. Πήγαινα από εκεί και δώστε μέσα σε σιτάρια. Μέσα σε σιτάρια. Οχ, δεν στρίβει. Α, εντάξει. Το κινητό σου. Την κόλλα θα το κάνω. Πατάκα το κινητό σου. Δεν πειράζει. Τι λέω στο ελικόπτερο. Τι έκανες ρε φόβο ρε. Το είδες! Το έχω! Το έχω! Η μαμά ήτανε. Δεν πειράζει, θα την πάρουμε εμείς. Πραγματικά πήγα να το χάσει εκεί, αλλά το πρόλαβα. Από εκεί, ξέρετε τι είναι, είναι λίγο άγαρπες οι κινήσεις. Είναι λίγο, επειδή είναι αργές, γι' αυτό. Κάνε δεξιά και φέρνει. Άρα δουλεύει και το ράντερ μου ρε. Τώρα έπεσε το ράντερ. Αμάν. Θα φύγει τώρα. Είναι ξέφυγα και θα κάνω τη μαλακία. Είμαι κοντά στη μαλακία. Το νιώθω. Θα ζήσει στον αέρα το στήμιο.